Αυτός είναι ο άνθρωπος που ανέβηκε έναν ολόκληρο ουρανοξύστη χρησιμοποιώντας μόνο τα χέρια του σε live μετάδοση από το Netflix. Χωρίς σκοινιά, χωρίς δίχτυ προστασίας, χωρίς κανένα περιθώριο λάθους. Αυτό που είδαν εκατομμύρια μάτια στις οθόνες τους δεν ήταν ταινία δράσης. Ήταν η απόλυτη μάχη επιβίωσης ενός ανθρώπου ενάντια στη βαρύτητα. Ποιος είναι όμως αυτός ο τρελός? Το όνομά του είναι Alex Honnold. Για τους περισσότερους είναι ένας υπεράνθρωπος. Για τους επιστήμονες είναι ένα ιατρικό φαινόμενο, αφού οι εξετάσεις στον εγκεφαλό του έδειξαν ότι δεν νιώθει φόβο όπως εμείς. Εκεί που εσύ παγώνεις, ο Honnold υπολογίζει την επόμενη κίνηση με μαθηματική ακρίβεια. Ένα λάθος χιλιοστού, μια γρίπα λάμη, ένας λάθος υπολογισμός και όλα τελειώνουν σε ένα δευτερόλεπτο. Ο Alex Honnold έγινε παγκόσμιος θρύλος όταν κατέκτησε το El Capitan, έναν κάθετο βράχο 900 μέτρων. Φαντάσου 3 πύργους του Άιφελ τον έναν πάνω στον άλλον, φτιαγμένους από γλιστερό γρανίτη. Όμως αυτό δεν έγινε τυχαία. Για πάνω από 10 χρόνια, ο Honnold ζούσε μέσα σε ένα μικρό βανάκι, γυρίζοντας από βράχο σε βράχο, τρώγοντας από ένα τηγάνι και κάνοντας προπόνηση μέχρι τελικής πτώσης. Έχει καταγράψει στο ημερολόγιό του χιλιάδες κινήσεις για κάθε αναρρίχηση. Πριν ακουμπήσει τον τοίχο του Netflix, είχε κάνει την ίδια διαδρομή στο μυαλό του εκατομμύρια φορές. Δεν είναι απλά ρυψοκίνδυνος. Είναι ο πιο πειθαρχημένος αθλητής στον πλανήτη. Έχει ανέβει το The Nose σε χρόνο ρεκόρ και έχει ολοκληρώσει το Triple Crown του Yosemite, 3 τεράστιους βράχους μέσα σε λιγότερο από 24 ώρες. Μια διαδρομή που οι έμπειροι αναρριχητές χρειάζονται μέρες. Εκείνος την έκανε πριν καν δύσει ο ήλιος. Τώρα το Netflix τον έφερε στην καρδιά της πόλης, μπροστά σε έναν ατσάλινο γίγαντα. Ο Alex Honnold δεν σκαρφαλώνει απλά κτίρια. Ταπεινώνει τον φόβο του θανάτου μπροστά στις κάμερες. Σε κάθε του κίνηση η ανάσα του κοινού σταματούσε. Κάθε σταγόνα υδρότα θα μπορούσε να είναι μοιραία. Αλλά εκείνος παρέμενε ανέκφραστος. Λες και έκανε μια απλή βόλτα στο πάρκο. Είναι αθλητής ή είναι ένας άνθρωπος που παίζει τη ζωή του κόρονα γράμματα? Το σίγουρο είναι ένα. Μετά από αυτό το live, ο κόσμος δεν θα κοιτάξει ποτέ ξανά έναν ουρανοξύστη με τον ίδιο τρόπο. Εσύ θα τολμούσες να κοιτάξεις έστω και για μια στιγμή το κενό που κοιτάζει ο Alex Honnold?